Καλησπέρα αγαπημένοι φίλοι, ελπίζω να είστε καλά και αυτό το βίντεο να σας βρίσκει σε ένα όμορφο μέρος, να κάνετε τις διακοπές σας και να ξεκουράζεστε. Συνεχίζουμε το ταξίδι της αυτογνωσίας που έχουμε ξεκινήσει για αυτή τη χρονιά και σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με το κομμάτι της ανάπτυξης του εαυτού. Ένα θέμα που μπορεί να μην απασχολεί τον καθένα, γιατί θεωρούμε ότι τελειώνοντας τις σπουδές, βρίσκοντας μια δουλειά, κάνοντας οικογένεια, ο καθένας μπαίνει σε ένα ρυθμό ζωής και από εκεί και ύστερα πορεύεται με βάση αυτά τα δεδομένα. Όμως, πολλές φορές η ζωή έχει μεγαλύτερη φαντασία από εμάς. Γιατί η εμπειρία έχει δείξει ότι να σπουδάσει κάποιος, να βρει δουλειά, να κάνει οικογένεια, είναι σημαντική στόχη, έτσι, που μπορεί να επιτύχει κάποιος, όμως δεν είναι αυτό για το οποίο πιθανά έχω έρθει να ζήσω σε αυτόν τον κόσμο. Από εκεί και πέραν αυτού, ξεκινάει ένα υπέροχο ταξίδι που μόνο αν αφαιθώ στη ροή της ζωής και δω τα πράγματα πώς έρχονται και αφήσω τον εαυτό μου ελεύθερο, θα μπορέσω να γνωρίσω το τι πραγματικά έχω έρθει να ζήσω σε αυτή τη ζωή. Ο κάθε άνθρωπος γεννιέται με ταλέντα. Όπως λέει η Κάρεν Χόρνι, μια ψυχολόγος, ψυχαναλήτρια Γερμανίδα, κάθε άνθρωπος έχει τρεις εαυτούς. Το γνήσιο εαυτό που έχει να κάνει με τα χαρακτηριστικά με τα οποία γεννιέται κανείς, τον πραγματικό εαυτό, τα χαρακτηριστικά τα οποία αποκτά με βάση το οικογενειακό ή το κοινωνικό περιβάλλον στο οποίο μεγαλώνει, και τον ιδεατό εαυτό που έχει να κάνει με τα χαρακτηριστικά που θα ήθελε να αποκτήσει κάποιος. Ο καθένας από εμάς έχει ένα γνήσιο εαυτό και βασικός σκοπός σε αυτή τη ζωή τελικά είναι να γνωρίσω αυτό το γνήσιο εαυτό, να δω ποια είναι αυτά τα χαρακτηριστικά τα οποία έχω από τότε που γεννήθηκα, να τα αναπτύξω και με αυτά τα χαρακτηριστικά να υπηρετήσω τόσο τον εαυτό μου όσο και τους άλλους ανθρώπους γύρω μου. Στην ανάπτυξη ενός ανθρώπου παίζει πολύ σημαντικό ρόλο η παιδική ηλικία και εδώ οι γονείς διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο, γιατί χρειάζεται να βοηθήσουν το παιδί να αναγνωρίσει αυτά τα ταλέντα, τα χαρακτηριστικά και εφόσον πραγματικά είναι κάτι που το ενδιαφέρει, να το βοηθήσουν να τα αναπτύξει. Και είναι το κομβικό σημείο εδώ πέρα που χρειάζεται οι γονείς να μην παρασυρθούν από προσωπικά τους αποθυμένα ή προσωπικές φιλοδοξίες και να θεωρήσουν ότι το παιδί τους είναι υποχρεωμένο να τα πραγματοποιήσει για λογαριασμό τους. Για παράδειγμα, το να είμαι γιατρός, να έχω ένα ιατρείο και μια καλή πελατεία, δεν σημαίνει ότι πρέπει το παιδί μου σώνει και καλά να γίνει γιατρός για να το αναλάβει. Μπορεί το παιδί όντως να έχει κλείσει την ιατρική και να είναι πραγματικά αυτό το οποίο θα ήθελα να κάνει στη ζωή του. Όμως θα μπορούσε να έχει κλείσει στη θλιπτική. Και χρειάζεται να το υποστηρίξω, να αναγνωρίσει και να επιβεβαιώσει αν πράγματι αυτή είναι η κλίση του και στην πορεία να το βοηθήσω να ασχοληθεί με αυτό το οποίο θέλει να κάνει. Γιατί τελικά ο άνθρωπος είναι ευτυχισμένος μόνο εφόσον υπηρετεί το σκοπό για τον οποίο έχει έρθει σε αυτόν τον κόσμο. Ερχόμαστε λοιπόν τώρα να δούμε ότι πέραν του τι γίνεται στην παιδική ηλικία, στην ενήλικη ζωή, όταν πλέον εγώ αναλαμβάνω την ευθύνη της ζωής μου, ανεξάρτητα με το τι έχουν κάνει ή δεν έχουν κάνει οι γονείς μου για μένα, χρειάζεται να δουλέψω με τον εαυτό μου για να δω ποια είναι αυτά τα χαρακτηριστικά, τα δικά μου, τα οποία πιθανά να τα έχω από παιδί στο μυαλό μου και να θέλω να τα αναπτύξω, αλλά να μην μου έχει δοθεί ποτέ η ευκαιρία να έρθω σε επαφή μαζί τους και να δουλέψω πάνω σε αυτά. Πού βρίσκομαι λοιπόν σήμερα? Ας έρθουμε να δούμε τι είναι η ζώνη άνεσης. Η ζώνη άνεσης είναι η περιοχή στην οποία εγώ αισθάνομαι άνετα, αισθάνομαι ασφάλεια, αισθάνομαι σιγουριά. Θα μπορούσε να είναι ο προσωπικός μου χώρος, ο επαγγελματικός μου χώρος, η οικογένειά μου, τα χόμπι τα οποία έχω, οι φίλοι μου. Όλα αυτά τα οποία με κάνουν και αισθάνομαι σιγουριά και ασφάλεια. Οι περισσότεροι άνθρωποι παραμένουν σε όλη τους τη ζωή στη ζώνη άνεσης τους, γιατί εκεί αισθάνονται καλά. Όμως υπάρχει και ένα άλλο χαρακτηριστικό που μπορεί να έχει ζώνη άνεσης. Μπορεί να έχει βαρεμάρα. Γιατί το να είσαι με έναν τρόπο ζωής, να ζεις όλη σου τη ζωή, αυτό μπορεί κάποια στιγμή να καταδείξει αρκετά κουραστικό. Έτσι λοιπόν, πέραν αυτού μπορεί να συμβεί και κάτι το οποίο να με ταρακουνήσει αρκετά και να με βάλει σε μια διαδικασία να δω ότι ξέρεις η ζωή που ζω πιθανά να μην είναι αυτή που με εκφράζει. Και να αρχίσω να ψάχνουμε για να δω τι είναι αυτό που συμβαίνει.
επί της ουσίας χρειάζεται να ψάξω, να βρω μέσα μου ποια είναι τα πράγματα που με κάνουν να αισθάνομαι καλά σαν άνθρωπος. Πιθανά κάποια πράγματα που πάντα να ήθελα να κάνω από παιδί και να μην έβρισκα το χρόνο ή να μην είχα την οικονομική άνεση να τα κάνω. Εδώ λοιπόν βρίσκεται ένα σημείο πολύ σημαντικό, γιατί αρχίζω να μπαίνω στην ζώνη του φόβου. Δηλαδή, όταν θελήσω να ξεκινήσω κάτι καινούριο, μέσα μου θα δημιουργηθούν αμφιβολίες. Γιατί πιθανά να χρειαστεί να πάρω ένα ρίσκο, πιθανά να αισθανθώ ανασφάλεια. Και μπορεί να αρχίσω να αμφιβάλλω εγώ ίδιος και να λέω ότι τώρα πού πας να μπλεχτείς, τι πας να ξεκινήσεις, δεν ξέρεις αυτό που θα σε βγάλει. Και αν δεν πάνε καλά τα πράγματα, και αν δεν τα καταφέρεις, και αν απογοητευτείς, 1002 και αν μπορεί να έχουν μέσα στο μυαλό μου, τα οποία θα λειτουργούν ανασταλτικά. Η έλλειψη αυτοπεποίθησης που μπορεί να έχω για να ξεκινήσω κάτι καινούριο. Οι φίλοι και οι γνώμες τους, οι οποίες πιθανά μπορεί και αυτές να με κρατάνε πίσω, γιατί και αυτοί βρίσκονται στη ζώνη άνεσής τους και το να βγω εγώ από τη δική μου ζώνη μπορεί να κάνει και τους ίδιους να αισθανθούν ότι κάτι πρέπει να κάνουν με τον εαυτό τους. Επίσης, μπορεί να βρίσκω δικαιολογίες και να λέω ότι τώρα εγώ είμαι πολύ μεγάλος για να ασχοληθώ με αυτά τα πράγματα ή δεν θα μπορέσω να ανταπεξέλθω οικονομικά σε αυτή την αλλαγή. Αυτό λοιπόν είναι το σημείο στο οποίο κολλάνε οι περισσότεροι άνθρωποι. Και εκεί σταματάνε και κάνουν πίσω. Όμως, σε αυτό το σημείο που είναι πολύ κομβικό, θα μπορούσε να βοηθήσει πολύ ένας coach. Το να έχω έναν άλλον άνθρωπο ο οποίος υποστηρίζει αυτή την προσπάθεια, με τον οποίο μοιράζομαι τις φοβίες μου, τις ανασφαλιές μου, αλλά και το πάθος μου και την ανάγκη μου να το υλοποιήσω και με το να με βοηθήσει να χτίσουμε κομμάτι-κομμάτι αυτό το καινούριο στόχο, θα μπορούσε να είναι πραγματικά πολύ υποστηρικτικό. Έτσι λοιπόν, ξεπερνώντας τη ζώνη του φόβου, μπορώ να μπω στη ζώνη της γνώσης. Εκεί πλέον αρχίζω να μαθαίνω καινούργια πράγματα και να βλέπω πόσο σημαντικά είναι στη ζωή μου. Για παράδειγμα, αν ξεκινήσω ένα μεταπτυχιακό, μπορεί να βλέπω ότι οι γνώσεις που αποκτώ με βοηθάνε καθοριστικά στη δουλειά μου και στον τρόπο που κάνω τα πράγματα. Καλούμε να διαχειριστώ λοιπόν νέες προκλήσεις, αλλά και προβλήματα, τα οποία πολλές φορές με κάνουν να γίνομαι δημιουργικός προκειμένου να τα επιλύσω. Όσο προχωράω λοιπόν, μπαίνω σιγά σιγά στη ζώνη ανάπτυξης. Εδώ πλέον έχω βρει ποιος είναι ο σκοπός της ζωής μου, έχω καταλάβει τι θέλω να κάνω από εδώ και πέρα, πώς θέλω να είναι η ζωή μου, ποιες θέλω να είναι οι παρέες μου και ποιες είναι οι αξίες που θέλω να υπηρετώ. Σε αυτή τη φάση αισθάνομαι ότι επιτέλους ζω τα όνειρά μου. Όλα αυτά, τα οποία τα θεωρούσα πολύ δύσκολο να πραγματοποιηθούν, αρχίζω να τα βλέπω να υλοποιούνται. Σιγά σιγά, μέρα με την ημέρα, πλησιάζω σε αυτό το οποίο μπορεί να ονειρευόμουν από μικρό παιδί να πραγματοποιήσω. Θέτω πλέον νέους στόχους και κάνω όλες τις απαραίτητες ενέργειες για να τους κατακτήσω. Γίνομαι ο άνθρωπος που θα ήθελα πάντα να είμαι. Τα συναισθήματα σε αυτή τη φάση, πληρότητα, ευγνωμοσύνη για τα καλά που έχω στη ζωή μου. Αισθάνομαι ότι ρέω, είμαι μέσα στη ροή της ζωής, σε επαφή με το ανώτερο, όπως το αντιλαμβάνεται ο καθένας, ή με τον ανώτερο εαυτό, εάν αυτό πιστεύει, και έχω ένα αίσθημα πληρότητας και ψυχικής ισορροπίας. Έτσι φτάνω στην αυτοπραγμάτωση, που είναι και ο υπέρτατος στόχος του κάθε ανθρώπου. Συνειδητοποιώ δηλαδή το δυναμικό το οποίο υπήρχε μέσα μου και το οποίο ήταν εγκλωβισμένο και το οποίο εμφανίζεται πλέον στις πνευματικές, ψυχικές, σωματικές και σωματικές δυνατότητες που έχω σαν άνθρωπος. Αξίζει να το προσπαθήσω, γιατί μου αξίζει να ζήσω τη ζωή για την οποία έχω έρθει σε αυτόν τον κόσμο. Αυτά για σήμερα. Σας εύχομαι καλή και φωτεινή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Γεια σας.